ραδιοφωνικό πρόγραμμα Λίγες Στιγμές με την Αγία Γραφή, που μεταδίδεται κάθε εβδομάδα την ίδια μέρα και ώρα και πάντα με το ίδιο θέμα και με τον ίδιο σκοπό. Το θέμα που δεν είναι τίποτα άλλο από ένα πρόσωπο που οι γραφές μας το φανερώνουν και λέγεται Ιησούς Χριστός, και τον σκοπό να ανυψώσουμε το πρόσωπο αυτό όσο του πρέπει και να το συστήσουμε στους αγαπητούς μας συμπατριώτες σαν τον μοναδικό σωτήρα και Κύριο της ζωής και της ιστορίας. Η πείρα εκατομμυρίων ανθρώπων ανά τους αιώνες ομολογεί την αλλαγή που ο Χριστός δίνει και μας παρέχει την εγγύηση μιας ευτυχισμένης ατέλειωτης ζωής για τον κάθε ένα που θα τον δεχθεί. Ό,τι μας αναλογεί είναι ένας οργισμένος Θεός χωρίς πια έλεος, χωρίς υποχρέωση. Είπε κάποτε ένας άνθρωπος του Θεού αναφερόμενος στην ασωτεία και την αποστασία μας. Και καθώς βασανίζω στο μυαλό μου τη σκέψη του αυτή, κυριολεκτικά με κόβει, με συντρίβει, με κάνει να νιώθω την απολυτότητά της. Αδάμ, Αδάμ, πού είσαι? Ακούγεται η φωνή της αγάπης του Θεού, ενώ αναζητεί μέσα στις φιλοσιές του παραδείσου το αποστατημένο του πλάσμα. Τι μπορούσα να κάνω για σε και δεν έκαμα? Αντυχεί μέσα από τα βάθη της ιστορίας το γεμάτο κλάμα παράπονο του Θεού στο άσωτο και αχάριστο παιδί του. Αυτή είναι η φωνή του Θεού προς εμάς. Άκουσες ποτέ σου τη φωνή αυτή? Μια φωνή που ηχεί πιο δυνατά και από τη μανιασμένη θάλασσα, πιο κοφτερά και από το αστραπόβροντο, πιο γλυκά πολλές φορές και από το κελάιδεσμα του αηδονιού. Μια φωνή που αναδύει μέσα από τη φύση, που ξεπροβάλλει μέσα από τη συνείδηση, που χρησιμοποιεί τον τηλεβόα των περιστάσεων και που γίνεται απόλυτα ευκρινής και αισθητή μέσα στην Αγία Γραφή. Ναι, πουθενά αλλού πιο αυθεντική και πιο καθαρή η φωνή του Θεού εκτός από τη βίβλο. Θα μπορούσες ίσως να χαρακτηρίσεις τη φωνή του Θεού ακαθόριστη και ασαφή μέσα στη φύση, στη συνείδηση, στις περιστάσεις της ζωής. Δεν θα μπορέσεις όμως να πεις το ίδιο και για τη φωνή του Θεού έτσι όπως τέλεια σε τόνους και σε χρώματα ακούγεται μέσα στο βιβλίο του. Να, γιατί επιμένουμε έντονα να τονίζουμε πως πρέπει να σοβαρευθούμε επιτέλους με τη μελέτη της Αγίας Γραφής, με το βιβλίο που ο ίδιος ο Θεός ενέπνευσε, αποστήθησε, συνέθεσε για να μας μιλήσει. Δεν διάλεξε γλώσσα αγγελική για τη συγγραφή της, αλλά ανθρώπινη. Δεν μας μίλησε με νοήματα και με σχήματα που δεν θα μπορούσαμε να τα πιάσουμε. Χρησιμοποίησε την κοινή λογική, τον ανθρώπινο τρόπο του σκέπτεστε, και φρόντισε το βιβλίο του να μεταφραστεί σε όλες τις γλώσσες όλων των εθνών, όλων των φυλών. Κανένα άλλο βιβλίο με μεγαλύτερη κυκλοφορία σε όλη την Ιφίλιο, κανένα άλλο μεταφρασμένο σε 1600 γλώσσες και διαλέκτους, κανένα άλλο πιο αξιόλογο, πιο αξιόπιστο, πιο περιεκτικό. Έχεις τη βίβλο στο σπίτι σου? Αν ναι, είναι ανοιχτή στο τραπέζι σου απάνω για καθημερινή μελέτη ή είναι παραγκονισμένη και παραπεταμένη στον πάτο κάποιου συρταριού? Αν όχι, φρόντισε να βρεις μια. Με λίγα λεφτά στο χέρι και σχεδόν όπου τη ζητήσεις μπορείς αμέσως να την αποκτήσεις. Μπορούμε και εμείς ακόμα να σου στείλουμε μια Καινή Διαθήκη δωρεάν αν μας τη ζητήσεις. Ας ακούσουμε τώρα τη φωνή του Θεού να μας μιλάει μέσα από το βιβλίο του Ισαΐα στο κεφάλαιο Ε, τα εδάφια από το 1 έως το 7. Λέει ο εμπνευσμένος προφήτης: «Ο αγαπημένος μου είχε έναν αμπελώνα πάνω σε έναν εφορότατο λόφο. Τον μάντρωσε, καθάρισε το χώμα του από ξένα στοιχεία και φύτεψε τα πιο εκλεκτά κλίματα. Έκτισε και έναν πύργο στη μέση και έφτιαξε και έναν λινό μέσα σε αυτόν. Και ενώ επερίμενε ο αμπελώνας του να κάνει σταφύλια, αυτός έκαμε
αγριοστάφυλλα. Και τώρα λέει ο Θεός: κρίνατε σας παρακαλώ μεταξύ εμού και του αμπελώνα μου. Τι ήταν δυνατόν να κάμω πιο πολύ στον αμπελώνα μου και δεν έκαμα? Γιατί λοιπόν ενώ επερίμενα να κάμει σταφύλια, αυτός έκαμε αγριοστάφυλλα? Τώρα λοιπόν θα σας πω τι θα κάνω σε αυτό. Θα του αφαιρέσω το φράχτη ολόγυρα για να καταπατηθεί και θα τον αφήσω έρημο. Δεν θα τον κλαδέψω πια, ούτε θα τον σκάψω, αλλά θα τον εγκαταλείψω για να βλαστήσουν εκεί τρίβολοι και αγκάθια. Δεν γνωρίζω πιο αχαρακτήριστη και αχάριστη συγχρόνως συμπεριφορά του ανθρώπου από αυτήν που δείχνει απέναντι στον Θεό τον δημιουργό του. Στον Θεό που τον δημιούργησε κατά την εικόνα και την ομοίωσή του. Στον Θεό που τον προόρισε να ζήσει μαζί του αιωνίως. Στον Θεό που προέβλεψε τα πάντα για τη διατήρηση της ζωής του και την ευτυχία του. Στο Θεό που αν και παραπεσώντα συνέχισε να τον αγαπά και να θέλει να τον σώσει. Στο Θεό που για να τον σώσει εφεύρε ένα θαυμάσιο σχέδιο και κατέβαλε ένα πολύτιμο κόστος, την ενανθρώπιση και το θάνατο του Υιού του Ιησού Χριστού. Στον Θεό που του άνοιξε ξανά τον κλεισμένο ουρανό να γίνει η αιώνια πατρίδα του. Στον Θεό που ανέχεται χρόνια την αδιαφορία του και την περιφρόνησή του προς τον Χριστό και προς Αυτόν. Στον Θεό που τον κυνηγάει με κάθε μέσο και σε κάθε ευκαιρία να τον βρει, να του μιλήσει και να τον καλέσει κοντά του όπως ο πατέρας στο παραστρατημένο παιδί. Στον Θεό που σαν τον Γεωργό που φύτεψε και περιποιήθηκε τα μπέλη του, ενώ επερίμενε να τριγύσει στα φύλλα, ανακάλυψε πως ο καρπός που του δίνε ήταν αγριοστάφυλλα. Άκου άλλη μια φορά με πιασμένη την ανάσα σου το παράπονο του Θεού. Τι ήταν δυνατό να κάμω πιο πολύ στον αμπελώνα μου και δεν έκαμα? Σαν να λέει: ελάτε να με κρίνετε, ελάτε να δείτε το δίκιο μου αν είναι μεγάλο, ελάτε να μου πείτε μετά από μια τέτοια δυσανάλογη ανταπόκριση αν θα ήταν ανάλογη μια δικαία κρίση και τιμωρία μου επάνω σας. Πέστε μου αν έχω δίκιο, πέστε μου. Αγαπητέ φίλε, θυμήσου πόσο αγανακτισμένος νιώθεις καμιά φορά όταν η αγάπη σου, οι προσφορές σου, οι θυσίες σου ίσως προς κάποιο πρόσωπο δεν αμείβονται ούτε με ένα ευχαριστώ. Ή πολύ περισσότερο όταν δέχεσαι από πάνω την παρεξήγηση, την αντίδραση, τον πόλεμο για όσα έκαμες. Γιατί όχι να νιώσει το ίδιο και ο Θεός όταν του δείχνουμε μια ανάλογη συμπεριφορά? Ποια υποχρέωση έχει πια ο Θεός προς έναν κόσμο που τον πέταξε έξω από τη ζωή του, που βλασφημεί το όνομά του, που περιφρονεί τα δώρα του, που καταπατεί τον Χριστό τον Υιό του και θεωρεί κοινό το αίμα που αυτός έχισε στο σταυρό για να τον φέρει ξανά στον Θεό, που ενώ του έχει δώσει φως, πλήρες φως για την ύπαρξη και τη σωτηρία, αυτός προτιμά να μένει πείσμονα στο σκοτάδι, που ενώ τα αντίτυπα της Αγίας Γραφής σωστά βουνά σε όγκο και σε αριθμό τον περιτριγυρίζουν, αυτός την αγνοεί και την αντιπαρέρχεται. Ποια υποχρέωση έχει πια ο Θεός προς τον άνθρωπο που καταπάτησε κάθε ηθικό θεσμό, που παράκουσε κάθε νόμο και απέτηση του Θεού για τη ζωή του, που διέστρεψε και διέφθυρε τα πάντα και ηθελημένα διεφθάρει και εκείνος στο έπακρο, που το έγκλημα, η ληστεία, η ψευτιά, η ατιμία, η απάτη, η υποτίμηση κάθε αξίας, η ανηθικότης, η ρηχότης, η εξαθλίωση έγινε πια το εγκεκριμένο καθεστώς της καθημερινής του ζωής? Τι περισσότερο και χειρότερο από τη σημερινή κοινωνία έζησε η κοινωνία των Σοδόμων και των Γομόρων, που όπως οι γραφές μας λένε ο Θεός έφερε τη δικαία οργή του επάνω τους και τις κατέστρεψε. Μια κοινωνία που ανάμεσα στα άλλα δεν γνώρισε ποτέ της Αγία Γραφή, δεν διάβασε ποτέ της ένα χριστιανικό βιβλίο, δεν άκουσε ποτέ της έναν σπουδασμένο θεολόγο να της μιλάει για τον Θεό, που δεν ήξερε τι έχει να πει εκκλησία, που δεν είχε ούτε στον ύπνο της παρακολουθήσει μια ραδιοφωνική εκπομπή σαν και τούτη που ακούς τώρα, που να την προειδοποιεί για την επερχόμενη κρίση και τιμωρία του Θεού επάνω της. Φίλε, ενώ ακούς τα λόγια αυτά, δώσε στον Θεό το δίκιο
τουλάχιστον για τη δική σου περίπτωση, και πάρε ταπεινά και αποφασιστικά το δρόμο που θα σε φέρει σε τακτοποίηση μαζί του. Ο δρόμος αυτός είναι ένας. Οι γραφές τον ονομάζουν Χριστός. Όσο είναι ακόμα καιρός, όσο η πόρτα της ανοχής και της αγάπης του Θεού είναι ακόμα ανοιχτή, πάρε τα πόδια σου να τη διαβείς. Ο Χριστός σε περιμένει. Είναι έτοιμος να τα καλύψει όλα, να σε κλείσει στην αγκαλιά του, να σε ονομάσει αδελφό του. Τώρα που ακούς αυτό το μήνυμα, δώσε στο Θεό τη χαρά να ακούσει από τα χείλια σου να του λες: Θεέ μου, έχεις δίκιο. Θεέ μου, έρχομαι. Θεέ μου, σε ευχαριστώ. την άδεια μου καρδιά, στα πόδια σου την φέρνω ταπεινά, ποθώ να ξεχυλίζει απ' αυτήν παντοτινά. Σαν θα βρεθώ και πρόσωπο με πρόσωπο σε δω, θα αρχίσω μόλις τότε